Είμαστε εδώ στο custom garage. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το Corolla. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχουμε να φτιάξουμε. Βάλαμε τους αεραγούς στον προφυλακτήρα, βάλαμε κόλλα, τοποθετήσαμε χαρτοτενία για να μην μπορέσει να βγει και να μείνει σταθερά. Πρέπει να τα αφήσουμε μια ολόκληρη ημέρα για να στεγνώσει. Πάμε λοιπόν για να κάνουμε την επόμενη εργασία στο Corolla. Λοιπόν παιδιά, έχουμε εδώ το Corolla, τοποθετήσει το πρώτο κάτω στο χαμό, το οποίο μετά από 4 χρόνια έχει αρχίσει να αλλοιώνεται, έχει κάνει γραμμές. Πάμε λοιπόν να το βγάλουμε για να το τοποθετήσουμε καινούργιο. Μας είπαν ότι είναι δύσκολο. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα γίνει. Πρέπει να αφαιρέσουμε την αεροδρομή, τα πληκτριστήρια για να μπορέσουμε να ξεκολλήσουμε τα αυτοβολία. Πάμε λοιπόν.
καθαρίσαμε, είμαστε έτοιμοι για την τοποθέτηση του νέου κάδου. Θα ξαναλέμε. Έτοιμο το κορολάκι μας. Καθαρίσαμε τον καπό, βγάλαμε το κάδο και είμαστε έτοιμοι για να τοποθετήσουμε το καινούργιο. Είμαι ο Κώστας και θα ξαναλέμε. Γεια σας παιδιά, ήρθαμε και σήμερα να βγάλουμε τις ταινίες που κολλήσαμε τα χωνάκια για να συνεχίσουμε τη συναρμολόγηση του προφυλακτήρα. Στεγνώσαμε. Είμαστε έτοιμοι για να προχωρήσουμε στη συναρμολόγηση. Βάλαμε και τα κροβολάκια. Είμαστε έτοιμοι. Τώρα πάμε για τα δίσκο. Πρέπει να βάλουμε πολύ. Με τα λαμάκια μας για να το στερεώσουμε καλά. Πάμε να δούμε πώς θα γίνει.
Τελειώσαμε το προφυλακτήρα, βάλαμε τα καμπανάκια, βάλαμε την πινακίδα, προτίσαμε το λιπ και είμαστε έτοιμοι να πάμε πάνω στο αυτοκίνητο. Ωραία παιδιά, τοποθετήσαμε και το προφυλακτήρα και είναι έτοιμο το αμάξι. Το μόνο που μας μένει είναι να τοποθετήσουμε το κάρμπον και τα υπόλοιπα του καπό και είμαστε έτοιμοι. Παιδιά, παρουσιάστηκε ένα πρόβλημα με τον ήχο της κάμερας. Δεν πειράζει, θα σας περιγράψω τι ακριβώς έγινε. Λοιπόν, βγάλαμε το carbon, το προσπαθήσαμε να τοποθετήσουμε το καινούριο, δεν ήταν καλής ποιότητας, οπότε αποφασίσαμε θα το βγάλουμε, καθαρίσουμε το καπό, θα το αφήσουμε έτσι προσωρινά και θα δούμε στο πορεία τι θα κάνουμε.
Βγάλαμε το κάρμπον, καθαρίσαμε το καπό, τοποθετήσαμε την αεροδομή, όλο μοντάραμε το καπό. Τελείωσε η δουλειά πάνω στο Corolla. Είμαι ο Κώστας, το Gas και τα ξαναλέμε.